Ήθελα να πω ότι για δεύτερη μέρα συνεχίζεται ο καθαρισμός του πρώην εργοστασίου Καούκη και θέλω δημόσια να ευχαριστήσω τους αδελφούς Βουρτσάνη για τη βοήθεια που με τα μηχανήματά τους να καθαρίσουμε, καθώς επίσης και το Ιστιφάνι του Βαρθολομιού με το πυροσβεστικό όχημα που έχει έρθει για να βοηθήσει να μην σηκώνονται σκόνοι και ενοχλούνται οι πολίτες. Όπως βλέπετε, πιστεύω ότι μέσα σε 2-3 μέρες θα καθαριστεί ο χώρος και θα γίνει αυτό που όλοι θέλαμε, δηλαδή ένας χώρος στο οποίο θα υπάρξει ώστε να ανοίξει όλο το χωριό και θα δούμε αργότερα πώς θα το εκμεταλλευτούμε. Λοιπόν, εντάξει. Πάμε. Συνεχίζονται οι διαδικασίες του καθαρισμού του χώρου του πρώην εργοστάσιου Καούκη από ιδιώτη εργολάβο του Βουρτσάνη τον Νίκο. Το όνειρο του Τραγανού πλέον έγινε πραγματικότητα. Θα γίνει ένας πολυχώρος για όλους τους συγχωριανούς μας και για τους όποιος ανέρχεται. Θα γίνει ένας όμορφος χώρος για να κάθεται. Η εταιρεία επαναλαμβάνω ότι οι ιδιώτες που καθαρίζουν τον χώρο είναι η εταιρεία Βουρτσάνη, οι οποίοι ανέκαθε μας εξυπηρετούν και ό,τι τους ζητήσουμε δεν έχουμε ποτέ παράπονο, και σαν Δήμος και σαν άτομα. Εμείς που τις ζητήσουμε δεν μας λένε ποτέ όχι, ζούμε. Πάντα τρέχουν, ανά πάσα στιγμή, βράδυ είναι, πρωί είναι, έρχονται και βοηθάνε. Λοιπόν, ευελπιστώ σε λίγο καιρό ευελπιστώ σε λίγο καιρό να έχει ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία που χρειάζεται και να παραδοθεί στους πολίτες. Ευελπιστούμε όσο μπορούμε πιο γρήγορα. Ο Δήμαρχος έχει υποσχεθεί ότι θα κάνει τα ανθρωπίνως δυνατά να ολοκληρωθεί όπως το φανταζόμαστε και εμείς και οι χωριανοί μας. Θέλω να ευχαριστήσω και πάλι δηλαδή, τη Δημοτική Αρχή, την πρώην πάνη του Δήμου Τραγανού, του πρώην Δήμου, η οποία έχει συνέχεια με το Δήμο του Ποινιού σήμερα, με τον Δήμαρχο Αλέκτο Καστρινό, ο οποίος παρά τις αδείξεως συνθήκες της οικονομίας σήμερα κατάφερε να ολοκληρώσει αυτό το όνειρο που θέλαμε εμείς όλοι οι Τραγαναίοι να γίνει. Ελπίζω τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας να το χαίρονται όπως και εμείς όσο υπάρχουμε και μακάρι ο Δήμος να συνεχίσει τέτοια έργα να κάνει. Καραγιάης Αντώνης, και θέλω να δω πολλά συγχαρητήρια στον Δήμαρχο και σε όλη την αρχή του Δήμου για το έργο μετά από πολύχρονες προσπάθειες και κατάφεραν και πήραν το έργο αυτό το οποίο ήταν ένα άγημα για μας, να το πω έτσι, διότι εκαθάρισε ο τόπος μας από την παλιά αιτία που υπήρχε. Ένα πάρα πολύ καλό έργο και πάλι συγχαρητήρια, δεν έχω να πω τίποτα. Κάνει πολύ καλή δουλειά. Πάμε, για έλα μπρος και λίγο.